ξεκινήσουμε? Λοιπόν, πάμε όλοι όρθιοι. Οι ψηλοί θα πάτε λίγο πιο πίσω για να έρθουν τα παιδάκια που είναι λίγο πιο κοντούτσικα μπροστά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Βάζουμε τα χεράκια στη μεσούλα και τα δύο. Έτσι, μπράβο μπαλαρίνα μου εσύ. Και ό,τι κάνει η κλόουν η Φιφίτσα είμαι εγώ. Θα το κάνετε κι εσείς, εντάξει? Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, τα παιδάκια πρέπει να ανεβούν επάνω για να χορέψουν. Αν δεν χορέψουν δεν μπορούν να συμμετέχουν. Λοιπόν, είπαμε, η Δεσποινής εκεί με το καπέλο, έλα μαντάμ Σουσού. Δώσ' την εδώ το δωράκι της. Ο νεαρός, έλα εδώ. Από εδώ. Πήγαινε στη θέση σου, ευχαριστώ. Πού είναι αυτός? Πού πήγε? Πήρε το δώρο του και έφυγε. Λοιπόν, έφυγε. Πώς σε λένε? Έλα εδώ κοντά, Παύλε.